Γεια σας. Μια γάτα στο ζωολογικό κήπο. Μια γάτα ζούσε στο ζωολογικό κήπο. Όχι όμως σε κλουβί, αλλά ανάμεσα στα κλουβιά. Ήταν πολύ άσχημο γιατί στα κλουβιά ταΐζανε. Και ανάμεσα στα κλουβιά, όχι, δεν ταΐζανε. Τρως δηλαδή ό,τι αρπάξεις, αλλά ζεις ελεύθερος. Έτσι είναι ο νόμος της ζωής. Είτε χορτάτος, είτε ελεύθερος. Σε κανένα δεν αρέσει αυτός ο νόμος γιατί σε κάθε περίπτωση κάτι λείπει. Της γάτας δεν της άρεσε πως η ίδια ήταν ελεύθερη, αλλά το φοΐ το είχαν οι άλλοι. Γι' αυτό έτρεχε ανάμεσα στα κλουβιά και φώναζε «Νιάρ, νιάρ, νιάρ, κάτω τα κλουβιά, νιάρ, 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 κάτω τα κλουβιά», γεμίζοντας την ατμόσφαιρα με ελευθερόφιλες συνθήματα. Όταν τα συνθήματα της έφτασαν στα αυτιά της διεύθυνσης, αποφάσισαν να μαζέψουν τα κλουβιά και να μετατρέψουν το ζωολογικό κήπο σε δρυμό όπου όλοι θα ζούσαν ελεύθεροι στη φύση. Και αμέσως όλοι άρχισαν να ουρλιάζουν. «Φέρτε ένα τερλικό σου με, φέρτε ένα τερλικό σου με». Δυνατότερα όλων ούρλιαζε η γάτα. Πριν μπορούσε να αρπάξει κανένα κομματάκι από το κλουβί παρά όλες τις δυσκολίες και τον κίνδυνο. Και τώρα τι, ούτε κλουβιά, ούτε φαΐ. Άσε την εγκληματικότητα. Υπήρχε ποτέ τέτοια εγκληματικότητα? Έχουν σκεφτεί ποιους βγάζουν από τα κλουβιά, τους εγκληματίες που σε τρώνε ζωντανό? Η γάτα ανέβηκε στο ψηλότερο κλαρί ενός δέντρου και παρακολουθούσε με φρίκι πώς αλληλοτρώγονται οι ελεύθεροι πολίτες. Τα ελευθερόφιλα συνθήματα δεν υπονοούσαν κάτι τέτοιο και η γάτα φώναξε από πάνω. «Νιάρ, νιάρ, νιάρ, ελευθερία στα κλουβιά, νιάρ, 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 ελευθερία στα κλουβιά». Δεν αποφάσισε πάντως να κατέβει από το δέντρο, φοβούμενη την αυξανόμενη εγκληματικότητα. Έτσι, ξέρετε, εκεί πάνω έμαθε να τρέφεται με φουντούκια. Οι σκίουροι τη δέχτηκαν στην οικογένειά τους και φώναζαν μαζί της. «Ελευθερία στα κλουβιά, ελευθερία στα κλουβιά, ελευθερία στα κλουβιά».